Οπωσδήποτε χρειάζεται πανορθόδοξη σύνοδος πλέον για να ξεκαθαρίσει τα πράγματα. Αλλά επαναλαμβάνω, μέχρι τότε δεν μπορούμε να μένουμε σε μια επιτίδιον ουδετερότητα. Κάποιος είναι κανονικός επίσκοπος και στην Ουκρανία. Κάποιος πρέπει να μνημονεύεται. Αυτός είναι ο Ονούφριος. Ήθελα να ρωτήσω την άποψη του Σεβασμιωτάτου σχετικά με τη μνημόνευση από Έλληνες Μητροπολίτες του Μητροπολίτη Επιφανίου της Νέας Ουκρανικής Εκκλησίας. Υπάρχει μια ανησυχία από ένα μεγάλο αριθμό Ορθοδόξων Χριστιανών στην Ελλάδα σχετικά με το Ουκρανικό και την αναγνώριση από τον Αρχιεπίσκοπό μας. Επίσης, να μας πείτε για την διακοπή μνημοσύνου που επιλέγουν κάποιοι ιερείς, κινδυνεύοντας να βγουν οι ίδιοι εκτός Εκκλησίας. Κοιτάξτε, αγαπητοί μου αδελφοί εν Ελλάδη. Και λέω εν Ελλάδη διότι χάρη τη Θεού στην Κύπρο ένεκεν της γενναίας στάσης του μακαριωτάτου Αρχιεπισκόπου Κύπρου Χρυσοστόμου του Δευτέρου, νομίζω, το ξαναλέω, νομίζω, έχουμε μια πιο ξεκάθαρη επί του παρόντος στάση απέναντι σε αυτόν το ακανθώδες θέμα που λέγεται Ουκρανικό ζήτημα. Η Εκκλησία Κύπρου τοποθετήθηκε πρώτη. Μερικοί λένε να δούμε τι θα κάνουν οι Κύπριοι επίσκοποι. Μα το κάμαμε. Γιατί το ξεχνώ. Πριν αρκετούς μήνες συνεκλήθη σύνοδος, έγινε συζήτηση μεταξύ μας όλων των επισκόπων, έγινε προσευχή και εν πνεύματι Αγίο πιστεύω βγάλαμε γραπτή ανακοίνωση ότι δεν τοποθετείται η Εκκλησία Κύπρου ούτε υπέρ των ενεργειών του Οικουμενικού Πατριαρχείου που αναγνώρισε κάποιους πρώην σχισματικούς υπό των Φιλάρετων και ύστερα υπό των επιφάνειων πνευματικών τέκνων του Φιλαρέτου σε κανονική εκκλησία του Κιέβου, αλλά ούτε και συντασσόμεθα με κάποιες ενέργειες διαμαρτυρίας του Πατριαρχείου της Μόσχας. Μάλιστα ο μακαριότατος Αρχιεπίσκοπος μας έκαμε απόπειρα συμφιλίωσης, την οποία το Οικουμενικό Πατριαρχείο τον επαρεκάλεσε να σταματήσει. Κάτι που τώρα αποπειρώνται άλλοι προκαθήμενοι προς τιμήν τους, ο Ιεροσολύμων Θεόφιλος και ο Αλβανίας Αναστάσιος. Άρα αυτά που επήγαινε να κάνει ο δικός μας Αρχιεπίσκοπος πριν μερικούς μήνες, εν ασθενεία ευρισκόμενος ο ίδιος, όμως αντιλαμβανόταν ότι αυτόν μπορεί να οδηγηθεί σε τεράστιο ορθόδοξο πρόβλημα, έκαμε αυτήν την κίνηση, δεν τον άφησαν να συνεχίσει και τώρα το πρόβλημα έχει διονγκωθεί, καθότι η εν Ελλάδη αρχιερείς κατά πλειοψηφία και ο Πατριάρχης της Αλεξάνδρειας με την Ιεράν του Σύνοδον έχουν αναγνωρίσει ήδη τον Μητροπολίτη Επιφάνιον ως Μητροπολίτη της Νέας Ουκρανικής Εκκλησίας. Τώρα ο Μόρφου δεν έχει να προσθέσει κάτι επιπλέον, νοουμένου ότι η δική μας Εκκλησία της Κύπρου έχει τοποθετηθεί. Και ανάμεσα σε αυτούς που έχουν τοποθετηθεί, με το ανακοινωθέν της Εκκλησίας Κύπρου ήμουν και εγώ. Μάλιστα τότε η αφεντιά μου επαρεκάλεσε να γραφτεί και γράφτηκε η εξής παράγραφος: να δώσουμε χρόνο. Αφού ο Οικουμενικός Πατριάρχης τότε είπε, αναγνώρισα
την νέα Ουκρανική Εκκλησία υπό των Επιφάνιων για να θεραπεύσω το λεγόμενο σχίσμα που ήδη υπήρχε μεταξύ τους, Φιλαρέτου δηλαδή και του Κιέβου Ονουφρίου, και είπαμε, αφού αυτή είναι η καλή πρόθεση του Οικουμενικού Πατριάρχη, ας δώσουμε χρόνο να δούμε τα αποτελέσματα. Να δούμε δηλαδή εντός της Ουκρανίας, διότι εκεί είναι το σχίσμα, εκεί είναι η διχοστασία. Θα γίνει θεραπεία. Να δώσουμε χρόνο να δούμε, λέω. Γιατί να βιαστούμε εμείς να τοποθετήσουμε τη σημαία μας σε έναν από τα δύο στρατόπεδα, είτε του Φιλάρετου, είτε του Ονουφρίου, είτε αργότερα του Επιφανίου ή του Ονουφρίου. Γιατί? Λοιπόν, αντιλαμβάνεστε ότι ο χρόνος έδειξε ότι το σχήμα αντί να σμικρινθεί, εμεγενθήθηκε. Στους πιο μεγάλους σας θυμίζω ότι τα ζήσαμε εμείς στην Κύπρο αυτά το 72-73 με τους 3 Μητροπολίτες που πήγαν εναντίον του Μακαρίου. Σε τι δυσκολία ανεβρέθηκαν οι ιερείς μας τότε, που δεν ήξεραν ποιον να μνημονεύσουν. Άρα έχουμε οι Κύπροι ιδίαν εμπειρία και έχουμε και τα αποτελέσματα της τότε διχοστασίας μεταξύ των αρχιερέων, που ποιο είναι το αποτέλεσμα? Συνέστειλεν τη χάρη του ο Κύριος μας και παρεχώρησε η μισή Κύπρος μέχρι σήμερα να είναι κατεχόμενη υπό των Τούρκων και αλειτουργητες οι μισές εκκλησίες μας. Άρα δεν μιλούμε θεωρητικά, μιλούμε ως αποτέλεσμα μιας πικρής ιστορικής εμπειρίας. Το μόνο που έχω να προσθέσω είναι ότι μπορεί ως Εκκλησία Κύπρου εμείς να μην αναγνωρίσουμε των Επιφάνιων και την αναγνώριση που έκαμε ο Οικουμενικός Πατριάρχης του γένους μας, ως επίσης και η Εκκλησία της Ελλάδος και ο Πατριάρχης της Αλεξάνδρειας. Δεν το κάμαμε και από ό,τι βλέπω δεν θα το κάμουμε. Όμως πρέπει να πούμε ότι σε μια τοπική εκκλησία ένας κανονικός, προσέξτε τη λέξη, κανονικός Μητροπολίτης υπάρχει. Εδώ στην Μόρφου είναι ο Μόρφου Νεόφυτος. Εδώ στην Ταμασό είναι ο Ταμασού Ισαΐας. Λοιπόν, στην Κωνσταντία είναι ο Κωνσταντίας Βασίλειος. Εμείς ως Εκκλησία Κύπρου, ως Μητροπολίτης Μόρφου, ως κανονικών επίσκοπων Κιέβου, βλέπουμε ότι είναι ο Ονούφριος. Γιατί δεν μπορεί να μην είναι κανείς και να λέμε ότι είμαστε ουδέτεροι. Δεν γίνεται αυτό. Τόσα χρόνια ποιον ξέραμε ως κανονικών επίσκοπο? Τον Ορθοδοξότατον Κιέβου Ονούφριο. Αυτός παραμένει ο κανονικός επίσκοπος, Μητροπολίτης, Αρχιεπίσκοπος της Ουκρανίας. Οπωσδήποτε χρειάζεται πανορθόδοξη σύνοδος πλέον, για να ξεκαθαρίσει τα πράγματα. Αλλά επαναλαμβάνω, μέχρι τότε δεν μπορούμε να μένουμε σε μια επιτίδιον ουδετερότητα. Κάποιος είναι κανονικός επίσκοπος και στην Ουκρανία. Κάποιος πρέπει να μνημονεύεται. Αυτός είναι ο Ονούφριος. Ένας άνθρωπος πλήρης Πνεύματος Αγίου. Τώρα, κάποιοι ιερείς στην Ελλάδα διακόπτουν το μνημόσυνο του επισκόπου τους ή και του Αρχιεπισκόπου της Ελλάδος. Ποια είναι η άποψη η δική μας? Πριν προλάβω να διαμορφώσω άποψη, μας αποκάλυψε ο ίδιος ο Χριστός μέσω κάποιων ενάρετων ανθρώπων που ζουν ποια είναι η ορθόδοξη στάση.
θα πω το περιστατικό και ας αξιολογηθεί και αξιοποιηθεί όπως θέλετε. Μια οικογένεια, αποφάσισε ο άντρας της οικογένειας, άνθρωπος της ακρίβειας της θεολογικής, να σταματήσει να πηγαίνει λειτουργίες και να κοινωνά σε ανθρώπους που εμνημόνευαν τον Αρχιεπίσκοπον Αθηνών ή τον Πατριάρχην των Οικουμενικών. Και του είπε η γυναίκα του έντρομη, και πού θα πηγαίνουμε? Πού θα πηγαίνουμε, του λέει, να κοινωνούμε? Σκέφτηκε λίγο, της λέει, σκέφτηκα. Έχει κάποια μετόχια ο Πανάγιος Τάφος, έχει κάποια μετόχια το μοναστήρι του Σινά, θα πηγαίνουμε σε αυτούς να κοινωνούμε. Η γυναίκα του, πιο νούσιμη, του λέει, δεν κάνουμε νηστεία 3 ημέρες και προσευχή. Και έκαναν νηστεία 3 ημέρες και προσευχή, και εμφανίστηκε ενώπιον τους ο εν ζωή ευρισκόμενος ενάρετος γέροντας Εφραίμ της Αριζώνας. Ένας άνθρωπος που πήγε στην Αμερική πριν 20 χρόνια και σήμερα η Αμερική έχει 19 ορθόδοξα μοναστήρια. Πνευματικό ανάστημα του μεγάλου Αγίου, του Αγιονύμου Όρους Ιωσήφ του Ησυχαστή. Ένας άνθρωπος που μπορείς να ακουμπήσεις στην εμπειρία του, στην προσευχή του, και έδωσε ο Θεός να εμφανιστεί ενώπιον τους από τη μακρινή Αμερική στην Ελλάδα. Τα κάνει αυτά ο Θεός. Θα μου πείτε πώς γίνεται? Είτε δι' αγγέλου γίνεται μεταφορά, είτε η ψυχή μεταφέρεται. Και τους είπε, είχαν σχέση πνευματική αυτοί. Ήταν παλιά στην Αμερική και μετά ήρθαν στην Ελλάδα. Άρα εγνωρίζονταν με τον γέροντα. Και τους είπε, παιδιά μου, να συνεχίσετε να πηγαίνετε λειτουργίες στις εκκλησίες που πηγαίνατε. Να μην κάνετε αυτό το βήμα. Γέροντα, τι θα γίνει με το Ουκρανικό? Τι θα γίνει με τις αναγνωρίσεις που κάνουν οι αρχιερείς μας, οι πατριάρχες μας? Τα γεγονότα τα μεγάλα που έρχονται, τα παγκόσμια γεγονότα του γεννικού πολέμου, οι θεομηνίες που ήδη ξεκίνησαν και άλλα και άλλα και άλλα, αυτά, λέει, ενώ θα πληγώσουν και θα φοβήσουν τους ανθρώπους, θα κάνουν και ορισμένα καλά. Έναν από τα καλά που θα κάνουν, θα καταλάβουν οι αρχιερείς και οι πατριαρχάδες μας ότι ενώσε στη χρία και όχι η διχοστασία. Και θα σταματήσει η εξέλιξη του προβλήματος, διότι θα στραφεί η προσοχή μας σε αυτά τα μεγάλα. Ύστερα, λέει, όταν θα έρθει η ειρήνη, θα γίνει μεγάλη σύνοδος. Και όχι μόνο αυτά, και πολλά άλλα προβλήματα που έχουν προκύψει χρόνια και αιώνες μέσα στην Εκκλησία θα λυθούν. Άρα τα παγκόσμια γεγονότα, τα προφητευμένα υπό των Αγίων Πατέρων και Μητέρων, δεν είναι μόνο πόνο που θα προκαλέσουν, αλλά και ωφέλεια και στο μέλλον ειρήνη και αδερφοσύνη. Οι άνθρωποι είδαν αυτήν την όραση που σας είπα, ως ορθοδοξότατοι που είναι άνθρωποι, είπαν, γιατί να πιστέψουμε την όραση που είδαμε?
Μη δέχου και μη απορρίπτε, λένε οι Άγιοι Πατέρες. Στα οράματα και στις οράσεις. Μπορεί να είναι και του πειρασμού. Αν και ο πειρασμός δεν θέλει ποτέ την ομόνοια και την ειρήνη. Θέλει τη διχοστασία. Επήγαν να ρωτήσουν μια αγιασμένη ύπαρξη. Μόλις μπήκαν μέσα σε αυτήν την ύπαρξη του Θεού, τι τους είπεν? Μα πριν προλάβουν να καταθέσουν την όρασή τους, την εμπειρία τους, αν είναι αληθής ή ψευδής, αν είναι εκ Θεού ή διαβόλου, εγύρισε με ύφος αυστηρών και τους λέει ότι σας είπε ο Εφρέμης αυτόν να κάνετε. Να περιμένετε και να μην βιάζεστε. Δεν έχουν σχέδιο μόνο οι άνθρωποι, έχει και ο Θεός για το σώμα του. Ακούτε, ποιον είναι το θεανθρώπινο σώμα, ποια είναι η άκτιστος επίγειος εκκλησία κατά τον Άγιον Πορφύριον? Μόνον η Ορθόδοξη Εκκλησία. Και έχει σχέδιο ο Θεός. Δεν θα αφήσει κανέναν μας, είτε λαϊκόν, είτε κληρικών, αυτήν την Εκκλησία, αυτόν το σώμα, να πάθει μεγαλύτερη ζημία. Ήδη έχουμε αρκετές πληγές. Άρα, ο καλός διοικητής, ο τριαδικός Θεός μας, ο Κύριος μας Ιησούς Χριστός, προνοεί, προβλέπει και προλαμβάνει. Ακόμη και αυτά τα αρνητικά που ξεκίνησαν, έχουν να γεννήσουν πολλά καλά για την Εκκλησία Του και για τον πιστόν λαό. Διάκριση χρειάζεται, υπομονή και πολύ προσευχή. Cu mila și cu îndurări, de ce